Κοντά μας έχουμε τον κύριο Γιάννη Ράβια, τον προπονητή του ΑΟΣ Ρήφου. Γιάννη, σήμερα ξεκίνησες με μια διαφορετική εντεκάδα από τη συνήθως, με αρκετές αλλαγές, ρίσκαρες. Το αποτέλεσμα δεν ήταν το επιθυμητό. 2-4 έχασε η ομάδα από τον ΑΟ Πύργου, ο οποίος ήταν και πολύ αποτελεσματικός, είναι η αλήθεια. Σε ακούμε. Εντάξει, έπρεπε να κάνω κάποια στιγμή ένα rotation στην ομάδα, έπρεπε να παίξουν και άλλα παιδιά, εννοείται. Θεώρησα καλό να το κάνω στο παιχνίδι με τον Πύργο, αν και ήταν παιχνίδι το οποίο ήταν ύψης σημασίας για εμάς, για τη συνέχεια. Δεν πιστεύω ότι τα παιδιά δεν παίξανε καλά. Εγώ είμαι απόλυτα ευχαριστημένος από τα παιδιά, αυτό τους είπα και στο ημίχρονο και γι' αυτό και δεν έκανα κάποια αλλαγή στο ημίχρονο. Απλά, όπως είπατε κι εσείς, εμείς δεν ήμασταν αποτελεσματικοί όσο ήταν ο Πύργος. Κρατάμε αυτό το καλό παιχνίδι, κρατάμε ότι υπάρχουν και άλλα παιδιά στην ομάδα που μπορούν να βοηθήσουν εξίσου καλά και κοιτάμε τη συνέχεια με διαφορετικό μάτι, γιατί τα πράγματα τώρα δυσκολέψανε ακόμα περισσότερο για την ομάδα, αλλά συνεχίζουμε. Η αλήθεια είναι ότι οι αλλαγές έδωσαν μια ποιότητα, ειδικά στο κέντρο η είσοδος Παπαδόπουλου, ήταν πολύ καλός βέβαια και ο Εφέντη. Οι αλλαγές αυτές έγιναν λόγω κούρασης των παιχτών ή άλλαξες κάποια στρατηγική στη διάρκεια του αγώνα? Άλλαξα παίχτες για να δώσω περισσότερα τρεξίματα και βάζοντας και πάνω στον άξονα τον Παπαδόπουλο. Τον έβαλα λόγω εμπειρίας για να βγάλει κάποιες καλές μπαλιές, να βγάλει κάποιες κάθετες στο χώρο, να τις εκμεταλλευτούμε και να γίνουμε ακόμα πιο απειλητικοί. Πράγμα που αυτό έγινε, απλά δεν ήμασταν αποτελεσματικοί. Δεν είναι το πρόβλημα ότι δεν παίξαμε καλά, ξαναλέω. Είναι ότι δεν ήμασταν απλά αποτελεσματικοί. Επόμενο παιχνίδι τώρα με τον ΑΟΣ Σύρου, μια ομάδα η οποία είναι από τα φαβορί του πρωταθλήματος. Πώς σκέφτεσαι τον επόμενο αγώνα? Εγώ δεν έχω φαβορί κανέναν. Εγώ δεν βλέπω φαβορί ούτε Παναξιακό, ούτε ΑΟΣ Σύρου, ούτε ΑΟΣ Μικόνου. Εγώ βλέπω όλες τις ομάδες το ίδιο και τα παιδιά. Για μας δεν υπάρχει διαφορά ποιος είναι ο αντίπαλος. Εμείς με όλους τους αντίπαλους παίζουμε το ίδιο. Σε όλα τα παιχνίδια πολεμάμε και προσπαθούμε να κάνουμε το καλό για τη δική μας την ομάδα. Από εκεί και πέρα, εννοείται ότι θα είναι ένα πιο απαιτητικό παιχνίδι από ό,τι ήταν το σημερινό, αλλά εμείς θα παλέψουμε, γιατί παίζουμε πάλι στην έδρα μας, να πάρουμε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα για να μείνουμε όσο μπορούμε ψηλά στη βαθμολογία, για να είμαστε και εμείς στους στόχους μας. Ευχαριστούμε πολύ, coach. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Αλέξανδρο Κωνσταντόπουλο, τον προπονητή του ΑΟ Πύργου. Κύριε Κωνσταντόπουλε, διπλό σήμερα για την ομάδα. 2-4, ωραίο παιχνίδι, με ψηλό σκορ, εντάσεις. Έχετε περάσει και πέρσι από τη Σέριφο με διπλό. Δύο λόγια για τη σημερινή αναμέτρηση. Τίποτα όσο αφορά το παιχνίδι. Είχαμε δουλέψει πάρα πολύ καλά με βάση τις ιδιαιτερότητες που έχει αυτό το γήπεδο στις προπονήσεις, οπότε είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου, γιατί είναι μια οδύση αυτό που βιώσαμε σήμερα. Έχουμε ξεκινήσει, φανταστείτε, τις 5 ώρα το πρωί, χωρίς φαγητό, χωρίς τίποτα, σε ένα πλοίο μέσα. Κούναγε, ήρθαμε εδώ, κάναμε ένα ολιγόλεπτο ζέσταμα και παίξαμε. Οπότε αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολη ήταν η ήδη δύσκολη αποστολή μας. Μπορώ να πω μόνο συγχαρητήρια στους παίκτες μου και τίποτα άλλο. Η ομάδα, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ αποτελεσματική. Στις 4 πρώτες φάσεις είχε καταφέρει να πετύχει 3 γκολ. Πολύ ωραίο το πρώτο γκολ, πολύ ωραίο και το 4ο γκολ. Και πραγματικά, αν σκεφτούμε όλη αυτή την ταλαιπωρία που τραβήξατε, είναι οι παίχτες άξιοι συγχαρητηρίων. Μας το χρώσταγε και λίγο η τύχη. Είναι πολλά παιχνίδια τα οποία δημιουργούμε ευκαιρίες και δεν μπορούμε να τις τελειώσουμε. Οπότε πιστεύω ότι σήμερα τις λιγοστές ευκαιρίες που μας δοθήκανε, μπορέσαμε και τις κάναμε γκολ και πήραμε ένα πολύ σπουδαίο διπλό για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Για τη συνέχεια του πρωταθλήματος, αυτό ακριβώς θέλω να ρωτήσω, πώς βλέπετε τα πράγματα για την ομάδα σας? Εμείς κάναμε ένα σημαντικό βήμα σωτηρίας, που είναι και ο αγωνιστικός στόχος μας. Θεωρώ ότι μετά από αυτό το διπλό και με την ίδια σοβαρότητα που θα αντιμετωπίσουμε όλα τα άλλα παιχνίδια, το θέμα σωτηρίας πιστεύω δεν θα είναι στα προβλήματά μας. Συγχαρητήρια, καλή επιστροφή να έχετε και κουράγιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κοντά μας ο Εφέντη ο Ιάσουνας, πολύ καλό σήμερα για τον ΑΟΣ Ρήφου. Ιάσουνα, η παρουσία σου δεν βοήθησε την ομάδα να πάρει ένα καλό αποτέλεσμα. 2-4 ήταν εντός έδρας, δεύτερη μετά το Παναξιακό. Μια ομάδα η οποία ήταν πολύ καλή, ήταν και πολύ αποτελεσματική. Η δική σου ομάδα δεν έπαιξε άσχημα. Δύο λόγια. Δυστυχώς, ναι, εμείς είχαμε την κατοχή, εμείς πιέζαμε καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Εντάξει, ήμασταν λίγο χαμένοι στο πρώτο τέταρτο, μπορώ να πω. Αλλά ο ΑΟ Πύργου εκμεταλλεύτηκε τα λάθη μας. Το μάτς κρίθηκε για μένα στις λεπτομέρειες.
κάναμε δύο μοιραία λάθη, έβαλαν και δύο καταπληκτικά γκολ από εκτελέσεις φάουλ και έτσι προηγήθηκαν, το σκορ πήγε 4-2 και νίκησαν. Αυτά. Για μένα η παρουσία μας στο γήπεδο είναι καλή. Όντως ήταν πολύ καλή η παρουσία και εσύ ήσουν πολύ καλός. Τώρα το επόμενο παιχνίδι είναι με τον ΑΟ Σύρου. Είναι πρωτοπόρο στο πρωτάθλημα και ίσως από τα φαβορή για την κατάκτηση. Τι θα περιμένουμε από τον ΑΟ στο επόμενο παιχνίδι? Εμείς θα παλέψουμε όπως σε κάθε παιχνίδι να πάρουμε την νίκη. Πάμε να μπούμε δυνατά, να επιβάλλουμε εμείς το ρυθμό μας, ακόμα και με τον ΑΟ Σύρου που είναι πρώτος. Είναι στο γήπεδό μας, έχουμε την έδρα μας, την ξέρουμε, γνωρίζουμε τους οπαδούς μας οι οποίοι μας δίνουν στήριξη και για μένα πιστεύω στο παιχνίδι. Ευχαριστούμε πολύ, Άσονα. Καλή συνέχεια σε σένα και στην ομάδα σου. Επίσης, ευχαριστώ πολύ. Μαζί μας έχουμε το Σόλωνα το Φίντρο, πρωταγωνιστή του αγώνα. Πέτυχε 3 τέρματα για την ομάδα του. Σόλωνα, πολύ καλή παρουσία σου. 3 τέρματα. Πολύ αποτελεσματική ήσασταν επίσης. Εκμεταλλευτήκατε τα λάθη. Δύο λόγια για την αναμέτρηση. Λειτουργήσαμε πάνω στο πλάνο που είχαμε δουλέψει όλη την εβδομάδα. Πετύχαμε 4 γκολ. Δεν το περιμέναμε, η αλήθεια είναι. Η καλή ομάδα ο Σερίφου. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Συνεχίζουμε. Είναι δύσκολο το πρωτάθλημα. Αυτά. Στόχος της ομάδας για το φετινό πρωτάθλημα? Στόχος της ομάδας από την αρχή ήταν να σωθεί. Γιατί φέτος υπάρχουν πολύ δύσκολες ομάδες. 3-4 ομάδες πάνε για άνοδο. Πιστεύω ότι δύσκολα ή εύκολα θα το καταφέρουμε. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια για σένα και για την ομάδα σου. Να είστε καλά.